καλύτερο. Κι όμως γίνεται. Χάρη στη φυσική δύναμη των ενζύμων που διασπούν τη βρωμιά, διατηρώντας τον καθαρό και υγιεινό, χωρίς οσμές έως και 2 φορές περισσότερο. Και 100% διασπόμενο. Alten Hygiene. Good vibes only. Από το Vetex. Go! Υπέροχο ταξίδι ομορφιάς. Then what? What do you think I'm doing right now? Grief. Όλα είναι νέα ξανά. Κάθε πώληση αντλείται στον κόσμο του ξανά. Χρήματα εγκινήσει ξανά. Βγάλε χρήματα εγκινήσει ξανά. Δεν τους αρέσει ξανά. Δεν πάει χαμένο ξανά.